Γεια σας αγαπητοί φίλοι. Αν σας αρέσουν οι ιστορίες με νόημα, παρακαλώ αφιερώστε ένα δευτερόλεπτο για να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να βάλετε like αν σας αρέσει αυτή η ιστορία. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο για εσάς. Ευχαριστούμε. Η Ελένη Παπαδοπούλου τακτοποίησε προσεκτικά την εφημερίδα. Έβγαλε αργά τα γυαλιά της και πέρασε το χέρι της πάνω από τα γκρίζα μαλλιά της. Ο ανοιξιάτικος ήλιος διαπερνούσε τις δαντελωτές κουρτίνες, λούζοντας τη μικρή της κουζίνα με ζεστές αποχρώσεις. Εδώ και μέρες η γυναίκα επέστρεφε στην ίδια σκέψη. Είχαν περάσει ακριβώς 55 χρόνια από τότε που αποφοίτησε από τη Σχολή Κομμωτικής Τέχνης της Αθήνας και ξεκίνησε την καριέρα της. Για 5 δεκαετίες βοηθούσε τους ανθρώπους να αποκτήσουν αυτοπεποίθηση μέσα από νέες εμφανίσεις. Η Ελένη κοίταζε για ώρα μια κιτρινισμένη φωτογραφία στο παλιό άλμπουμ. Σε αυτή χαμογελούσε μια όμορφη κοπέλα με ένα μοντέρνο ασύμετρο κούρεμα, με τόσο περήφανη στάση, σαν να είχε όλο τον κόσμο στα πόδια της. Αυτή η κοπέλα ήταν κάποτε η ίδια. «Τι όμορφη που ήμουν», ψιθύρισε η Ελένη, περνώντας το δάχτυλό της πάνω από τη γυαλιστερή επιφάνεια της φωτογραφίας. Ξαφνικά, κάτι άλλαξε μέσα της. Η γυναίκα σηκώθηκε, πλησίασε τον καθρέφτη και μελέτησε προσεκτικά το είδωλό της. Οι ρητίδες δεν έκαναν το πρόσωπό της λιγότερο εκφραστικό και τα γκρίζα μαλλιά απλά τόνιζαν το βάθος των σκούρων καστανών ματιών της. Πάντα φρόντιζε τον εαυτό της, διατηρώντας ένα απλό και άνετο κούρεμα που δεν απαιτούσε ιδιαίτερη περιποίηση. «Γιατί όχι?» ρώτησε το είδωλό της. «Γιατί να μην δείχνω όπως θέλω?» Στο πολυτελές κομμωτήριο Αφροδίτης στο Κολονάκι επικρατούσε ατμόσφαιρα ελαφρότυπας και πολυτέλειας. Μέσα από τα μεγάλα τζάμια έμπαινε άπλετο φως, αντανακλώμενο στους πολυάριθμους καθρέφτες. Νεαρές κοπέλες με τέλεια χτενίσματα και περιποιημένο δέρμα κινούνταν ανάμεσα στις πολυθρόνες, εξυπηρετώντας τους πελάτες. Ο ήχος της μοντέρνας μουσικής αναμειγνιόταν με το βουητό των σεσουάρ και τις χαμηλόφωνες συζητήσεις. Όταν οι πόρτες του κομμωτήριου άνοιξαν και στο κατόφι εμφανίστηκε η Ελένη με το καλύτερο σύνολό της σε χρώμα λουλακί και μια κομψή καρφίτσα στο πέτο, η ρεσεψιονίστα Αθηνά μόλις που συνοφριώθηκε. Στο μυαλό της, οι ηλικιωμένοι έπρεπε να επισκέπτονται οικονομικά κομμωτήρια κάπου στις συνοικίες, όχι πολυτελή σαλόνια στο κέντρο της Αθήνας. «Καλημέρα σας», η φωνή της Ελένης ακούστηκε σίγουρη και καθαρή. «Θα ήθελα να κλείσω ραντεβού για κούρεμα». Η Αθηνά εξέτασε την ηλικιωμένη γυναίκα με αξιολογητικό βλέμμα, σταματώντας το απλό της χτένισμα. «Είμαστε πολύ απασχολημένοι αυτή την περίοδο», είπε ανοίγοντας τις σελίδες του βιβλίου ραντεβού. «Θέλετε κάποιον συγκεκριμένο στη λίστα?» «Θα δω», είπε η Ελένη. Προσεκτικά έβγαλε από την τσάντα της ένα γυαλιστερό περιοδικό και άνοιξε μια σελίδα που είχε σημειώσει. «Θα ήθελα κάτι σαν αυτό». Στη σελίδα φιγουράριζε ένα νεαρό μοντέλο με ένα πρωτοποριακό ασύμετρο κούρεμα, τολμηρό και δυναμικό, αλλά ταυτόχρονα κομψό. Η Αθηνά δεν μπόρεσε να κρύψει την έκπληξή της. Γύρισε προς τους συναδέλφους της και στο βλέμμα της διαφάνηκε ηρωνία. «Σπύρο, Μαρία, ελάτε παρακαλώ στη ρεσεψιόν». Πλησίασαν 2 στυλίστες. Ένας ψηλός νεαρός με piercing στο φρύδι και μια κοπέλα με ροζ τούφες στα μαύρα μαλλιά της. «Η κυρία θέλει τέτοιο κούρεμα», είπε η Αθηνά δείχνοντάς του το περιοδικό. Η Μαρία γέλασε χωρίς να κρύβει την αντίδρασή της. «Γιαγιάκα, καλύτερα να βάλετε ρόλεϊ παρά να κυνηγάτε νεανικά κουρέματα. Αυτό δεν είναι για την ηλικία σας. Ή μήπως θα προτιμούσατε μια περμανάντ?» χαχάνισε ο Σπύρος χωρίς καν να προσπαθεί να κρύψει την ηρωνία. Όπως όλες οι γιαγιάδες. Η Ελένη στεκόταν ακίμητη σαν άγαλμα. Άκουγε κάθε ψίθυρο, έβλεπε κάθε ανταλλαγή βλεμμάτων, τα χαμόγελα που έκρυβαν πίσω από τις παλάμες τους, τα δάχτυλα που την έδειχναν. Εκείνη τη στιγμή ένιωσε κάτι μέσα της να ραγίζει. Χωρίς να τρέμει ούτε ένας μυς του προσώπου της, πήρε προσεκτικά το περιοδικό από τον πάγκο, γύρισε και διατηρώντας την τέλεια στάση της, βγήκε από το κομμωτήριο.
«Πώς τόλμησαν», ψιθύρισε ο Γιώργος Παπαδόπουλος, σφίγγοντας το χέρι της γυναίκας του. Τα μάτια του έβγαζαν φωτιές. «Θα τηλεφωνήσω αμέσως τον Αλέξανδρο και θα...» «Όχι», τον διέκοψε αποφασιστικά η Ελένη. «Είναι δική μου υπόθεση και θα τη χειριστώ μόνη μου». Το ηλικιωμένο ζευγάρι καθόταν στο άνετο σαλόνι του διαμερίσματός τους. Μετά από 60 χρόνια γάμου, είχαν ξεπεράσει πολλές δοκιμασίες και ο Γιώργος γνώριζε αυτόν τον τόνο της γυναίκας του. Όταν η Ελένη μιλούσε με αυτή τη φωνή, ήταν μάταιο να διαφωνεί κανείς. «Αλλά πώς τόλμησαν να σου έρθουν έτσι», επέμενε ο άντρας. «Αφιέρωσες όλη σου τη ζωή σε αυτό το επάγγελμα. Ακριβώς γι' αυτό». Στα μάτια της γυναίκας άναψε μια φλόγα που ο άντρας της δεν είχε δει εδώ και πολύ καιρό. «Πρέπει να τους διδάξω ένα μάθημα επαγγελματικής ηθικής». «Τι σκέφτεσαι?» Ο Γιώργος γνώριζε καλά τη γυναίκα του. Η Ελένη χαμογέλασε μυστηριωδώς. «Θα δεις». Τις επόμενες μέρες, η Ελένη ήταν ασυνήθιστα απασχολημένη. Ο Γιώργος παρατηρούσε με έκπληξη τη μεταμόρφωση της γυναίκας του. Ήταν σαν να είχε ρίξει από πάνω της μια δεκαετία. «Πού πηγαίνει σήμερα?» ρώτησε από την κρεβατοκάμαρα, βλέποντάς την σε ένα κομψό ταγέρ. «Στην Κατερίνα», απάντησε εκείνη. «Καιρός να θυμηθώ τα νιάτα μου». Η Κατερίνα Νικολαίδου ήταν παλιά φίλη της Ελένης, με την οποία είχαν σπουδάσει μαζί στη σχολή. Σε αντίθεση με την Ελένη, που έκανε διοικητική καριέρα, η Κατερίνα εργαζόταν όλη της τη ζωή ως στιλίστρια και ακόμα και στα 75 της χρόνια δεν αρνιόταν να εξυπηρετήσει πελάτες. Όταν η Ελένη επέστρεψε, ο Γιώργος έμεινε με το στόμα ανοιχτό. Μπροστά του στεκόταν μια διαφορετική γυναίκα, με ένα μοντέρνο ασύμετρο κούρεμα που την έκανε να δείχνει απίστευτα νεότερη. Τα γκρίζα μαλλιά της, χτενισμένα σε πρωτοποριακό στυλ, τόνιζαν την ευγενική ομορφιά του προσώπου της. Ελένη ήταν το μόνο που μπόρεσε να πει. «Σου αρέσει?» Εκείνη γύρισε κοκέτικα το κεφάλι της, δείχνοντάς του το χτένισμα από όλες τις πλευρές. «Είσαι υπέροχη», είπε ειλικρινά, όπως την ημέρα που σε είδα για πρώτη φορά. Ακριβώς μια εβδομάδα μετά την ταπεινωτική επίσκεψη, η Ελένη στεκόταν ξανά μπροστά στις πόρτες του κομμωτηρίου Αφροδίτη. Αυτή τη φορά όμως δεν ήταν μόνη. Δίπλα της στεκόταν ο γιος της, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, ένας επιβλητικός άντρας με τέλειο κοστούμι. Όταν μπήκαν στο κομμωτήριο, η Αθηνά σχεδόν έχασε το χρώμα της. Μπροστά της στεκόταν η ίδια ηλικιωμένη κυρία, αλλά τώρα με ένα εντελώς διαφορετικό χτένισμα. Ακριβώς αυτό που είχε ζητήσει την προηγούμενη εβδομάδα. Δίπλα της ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, τον οποίο όλοι γνώριζαν ως τον ιδιοκτήτη της αλυσίδας κομμωτηρίων Αφροδίτη. «Καλημέρα», χαμογέλασε η Ελένη και σε αυτό το χαμόγελο δεν υπήρχε ούτε ίχνος ζεστασιάς. «Θα ήθελα να μιλήσω με τον υπεύθυνο». Η Μαρία και ο Σπύρος, που είχαν πλησιάσει για να δουν ποιος ήρθε, πάγωσαν στη θέση τους. Ο Σπύρος έριξε τα ψαλίδια του, που έπεσαν με θόρυβο στο πλακόστρωτο δάπεδο. Η Μαρία χλώμιασε τόσο που φάνηκαν οι φακίδες κάτω από το στρώμα του make-up. «Επιτρέψτε μου να συστηθώ», συνέχισε η Ελένη, προχωρώντας αργά ανάμεσα στους πάγκους εργασίας. «Ελένη Ταπαδοπούλου, ιδρύτρια και ιδιοκτήτρια της αλυσίδας κομμωτηρίων Αφροδίτη». Στο κομμωτήριο επικράτησε απόλυτη σιωπή. «Ξεκίνησα ως απλή κομμότρια πριν από 55 χρόνια», συνέχισε η Ελένη. «Τότε είχα μόνο ένα μικρό κομμωτήριο. Με τον καιρό έχτισα μια αλυσίδα που έγινε σύμβολο ποιότητας και επαγγελματισμού. Αποσύρθηκα από την καθημερινή διοίκηση πριν από 10 χρόνια, παραδίδοντας τα ηνία στο γιο μου. Αλλά όπως φαίνεται, ορισμένα πράγματα απαιτούν την προσωπική μου προσοχή. Αυτός είναι ο Αλέξανδρος, ο γιος μου και γενικός διευθυντής της αλυσίδας», παρουσίασε η Ελένη. Η Αθηνά προσπάθησε να πει κάτι, αλλά οι λέξεις κόλλησαν στο λαιμό της. Η Ελένη την πλησίασε. «Πριν από μια εβδομάδα ήρθα εδώ ως απλή πελάτησα και ξέρετε τι είδα? Έλλειψη επαγγελματισμού, αγένεια και ηλικιακές διακρίσεις σε ένα κομμωτήριο που εγώ δημιούργησα
ως χώρο όπου κάθε άνθρωπος μπορεί να αισθάνεται ξεχωριστός. Ο Αλέξανδρος πλησίασε στον πάγκο της ρεσεψιόν και άνοιξε το βιβλίο των ραντεβού. «Χρειάζομαι τους προσωπικούς φακέλους όλων των εργαζομένων που εργάζονται σήμερα», είπε με ήρεμη φωνή που την έκανε ακόμα πιο τρομακτική. Την επόμενη μέρα η Ελένη καθόταν στο διαμέρισμά της με την παλιά της φίλη Κατερίνα, απολαμβάνοντας ελληνικό καφέ και παραδοσιακούς κουραμπιέδες. «Λοιπόν, τι έγινε μετά?» ρώτησε η Κατερίνα με ανυπομονησία. «Ο Αλέξανδρος τους απέλυσε επιτόπου», είπε η Ελένη, παίρνοντας μια γουλιά από τον καφέ της. «Έπρεπε να δεις τα πρόσωπά τους όταν συνειδητοποίησαν ποια ήμουν». «Τους άξιζε», είπε η Κατερίνα. «Αλλά πες μου, γιατί το έκανες έτσι? Θα μπορούσες απλά να ζητήσεις από τον Αλέξανδρο να τους απολύσει χωρίς να εκτεθείς». Η Ελένη χαμογέλασε. «Γιατί το πρόβλημα είναι βαθύτερο από τη συμπεριφορά 3 συγκεκριμένων ατόμων. Είναι θέμα κουλτούρας, του πώς αντιμετωπίζουμε τους μεγαλύτερους. Ήθελα το περιστατικό μου να γίνει μάθημα όχι μόνο για τους υπαλλήλους μου, αλλά και για εμάς τους ίδιους. Η ηλικία δεν είναι λόγος για να αρνούμαστε σε κάποιον το δικαίωμα να δείχνει όπως θέλει». Έναν μήνα μετά το σκάνδαλο, η Ελένη εμφανίστηκε ξανά στο κομμωτήριο Αφροδίτη. Αυτή τη φορά την υποδέχτηκαν με σεβασμό και εκτίμηση. Η νέα ρεσεψιονίστ, βλέποντάς την, σηκώθηκε αμέσως. «Καλημέρα σας, κυρία Παπαδοπούλου. Πώς μπορούμε να σας εξυπηρετήσουμε σήμερα?» «Θα ήθελα να κουρευτώ», είπε εκείνη χαμογελώντας, «και χρειάζομαι έναν στιλίστα που δεν φοβάται τους πειραματισμούς». Την πλησίασε μια νεαρή κοπέλα με σοβαρή έκφραση στο πρόσωπο. «Με λένε Δανάη. Θα χαρώ πολύ να συνεργαστώ μαζί σας». Κοίταξε προσεκτικά τα μαλλιά της Ελένης. «Έχετε καταπληκτική υφή μαλλιών και εξαιρετικό κούρεμα. Θέλετε να αλλάξετε κάτι ή απλά να ανανεώσετε τη φόρμα?» «Εσύ τι θα συνιστούσες?» ρώτησε η Ελένη. «Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να προσθέσουμε λίγο χρώμα», είπε σκεπτικά η Δανάη. «Μερικές στούφες σε ψυχρό ασημένιο τόνο θα τονίσουν τη δομή του κουρέματος και θα κάνουν το look ακόμα πιο σύγχρονο. Αλλά φυσικά εσείς αποφασίζετε». Η Ελένη κοίταξε την κοπέλα και χαμογέλασε. Στα μάτια της είδε αυτό που έψαχνε. Ειλικρινή σεβασμό και επαγγελματισμό. «Ξέρεις, Δανάη», είπε καθώς καθόταν στην πολυθρόνα, «νομίζω ότι έχεις λαμπρό μέλλον στην εταιρεία μας». Όταν τελείωσε το κούρεμα και στάθηκε μπροστά στον καθρέφτη, παρατήρησε ότι η γυναίκα που την κοιτούσε από εκεί έδειχνε ακριβώς όπως ήθελε. Κομψή, σύγχρονη και απόλυτα σίγουρη για τον εαυτό της. Ακριβώς όπως ήταν πάντα. Απλά μερικές φορές ο κόσμος χρειαζόταν μια υπενθύμηση ότι πίσω από το εξωτερικό περίβλημα κρύβεται η ίδια δυνατή προσωπικότητα, ανεξάρτητα από τον αριθμό των χρόνων που έχουν περάσει.